Γεια σας. Σε αυτό το βίντεο θα δούμε πώς φτιάχνουμε τα ρούχα, τα σκούρα ρούχα σε μια εικόνα. Τώρα για αρχή περνάω μια πολύ αραιωμένη όχρα σε όλη την επιφάνεια, σαν βάση. Αφού στεγνώσει η επιφάνεια από την όχρα, θα κάνουμε τα γραψίματα στα ρούχα με σκέτο μαύρο. Θα κάνουμε λίγο υποζωγράφηση, λίγες σκιές όπου χρειάζεται. Σκιές μην πάτε με πάρα πολύ έντονο πυκτό χρώμα, γιατί μπορεί να φαίνονται πολύ άγριες μετά. Αυτό είναι το ίδιο χρώμα, λίγο πιο αραιωμένο. Πάμε να περάσουμε το πρώτο χέρι στον προπλασμό του ρούχου. Θέλω να βγει σκούρο, αλλά όχι μαύρο. Το χρώμα αυτό που βάζω τώρα είναι σιένα, χοντροκόκκινο, μαύρο και λιγόχρα. Ώστε να μπορώ να βάλω σκιάσεις. Το σκουρίνω κι άλλο, να μην πάω κατευθείαν σε μαύρο. Προσέχετε, αν έχει πουθενά μπιμπίκια το χρώμα, βγάλτε τα, γιατί μετά φαίνονται άσχημα. Το μανίκι από κάτω δεν το κάνουμε αυτό το χρώμα, θα το κάνουμε ένα σχεδόν μαύρο, ώστε να ξεχωρίζει παραπάνω. Να αφήνετε να στεγνώνει καλά κάθε χέρι προτού περάσετε το επόμενο, ώστε να μην ξυλώνεται. Περνάμε το δεύτερο χέρι, επίσης αραιωμένο χρώμα, το ίδιο με πριν δηλαδή. Δεν με πειράζει να περάσω πολλά χέρια, αρκεί δεν θέλω να βγει συμπαγές, να φαίνεται επίπεδο. Αυτό δεν με τυχαίνει πάντα, δυστυχώς. Περνάω το τρίτο χέρι. Και βλέπω ότι μάλλον θα χρειαστούν τουλάχιστον άλλο ένα-δύο. Αυτό νομίζω ότι θα είναι το τελευταίο χέρι, δεν νομίζω να χρειαστεί άλλο. Και αυτό που προσπαθώ να πετύχω είναι να μην έχει πολύ έντονα φωτίσματα, να δείχνει δηλαδή πιο πολύ από τις σκιές παρά από τα φωτίσματα.
γενικά τα σκούρα ενδύματα είναι τα πιο δύσκολα, τουλάχιστον για μένα. Ο προπλωσμός είναι έτοιμος. Θα το αφήσουμε να στεγνώσει και θα κάνουμε τα γραψίματα και τις σκιές. Και νομίζω ότι το χρώμα είναι καλό αυτό. Στο χρώμα που κάναμε το ρούχο θα προσθέσω μαύρο, αρκετά αραιωμένο, και θα κάνω όλα τα γραψίματα με πιο χοντρό πίνελο, πιο μεγάλο. Τα γραψίματα τώρα, το πρώτο που περνάμε, θέλω να είναι τόσο σκούρο ώστε να μπορεί να δεχτεί ακόμα ένα πιο σκούρο χέρι για πιο λεπτά γραψίματα. Και πάντα να συμβουλεύεστε το πρότυπο που αντιγράφετε. Τώρα που έχω πατήσει όλες τις βασικές πτυχώσεις, πάλι με το ίδιο χρώμα, αλλά με πολύ λίγο χρώμα πάνω στο πινέλο, θα προσπαθήσουμε να το γλυκάνουμε, να δένει πιο ομαλά με το προπλασμό. Και να βάλουμε και παραπάνω σκιές όπου χρειάζεται. Στην κάμερα δεν ξέρω πώς ακριβώς φαίνεται, αλλά με το μάτι και τόσο κοντά χάνεται το ένομα. Δεν μπορώ να ξεχωρίσω δηλαδή που ακριβώς τελειώνει ο προπλασμός. Γι' αυτό δεν θέλει πηχτά χρώματα. Πιο καλά αραιωμένο χρώμα και πολλές στρώσεις, παρά πηκτό και να με βγάλει το αποτέλεσμα που θες. Περάσουμε και ένα χρώμα μαύρο και να μην κάθεται έτσι και μας αποσπάει. Περάσω το βασικό χρώμα στο μανίκι. Είναι μαύρο με λίγο άσπρο. Αρκετά σκούρο, αλλά να αντέχει μαύρα γραψίματα και σκιές. Και βλέπω ότι σιγά σιγά αρχίζει να παίρνει μορφή το ρούχο, να μην είναι flat, να μην είναι επίπεδο. Πάμε να τονίσουμε ακόμα λίγο τις σκιές. Έχω προσθέσει ακόμα λίγο μαύρο μέσα στο πρώτο γράψιμο που κάναμε. Και είναι λίγο πιο πηχτό το χρώμα.
θέλουμε να ξεχωρίζει λίγο από το ενδιάμεσο. Δηλαδή οι πρώτες σκιές ήταν κάτι όπως ο γλυκασμός που βάζουμε στα σαρκώματα. Κάτι τέτοιο. Δεν καλύπτω το πρώτο γράψιμο. Το τονίζω. Αυτό το γράψιμο που κάνουμε τώρα που δεν είναι μαύρο αλλά είναι σχεδόν μαύρο, δεν φαίνεται πολύ καλά, θα φανεί στο βερνίκι. Και εκεί αν έχει μπει σωστά όντως μπορεί να κάνει τη διαφορά. Αν χρειαστεί μόνο μαύρο σε κάποια σημεία θα κάνουμε μόνο τα μανίκια, ας πούμε εδώ, αυτές τις γραμμές, αυτό εδώ, από εδώ το πάνω γράψιμο και εδώ τα μανίκια πάλι που ξεχωρίζουν, και δεν χρειάζεται κάτι άλλο. Πάω τώρα με σκέτο μαύρο, κάνω αυτά που είπαμε. Ίσα ίσα να ξεχωρίσει λίγο. Τώρα ό,τι έχουμε κάνει μέχρι εδώ φαίνεται, αλλά δεν ξεχωρίζει όπως πρέπει να ξεχωρίσει, θα φανεί μόνο στο βερνίκι. Και από αυτό το σημείο και μετά θα το βάλουμε λίγα φωτίσματα. Δεν θέλω να το κάνω πολύ βαρύ, γι' αυτό προσπάθησα να δώσω παραπάνω έμφαση στις σκιές. Πάμε να κάνουμε τα φωτίσματα. Στα φωτίσματα έχω πάρει από το προπλασμό και έχω προσθέσει μέσα όχρα, κινάβαρη και λίγο λευκό. Αρκετά αραιωμένο μείγμα. Γενικά αυτές οι αποχρώσεις, το ισχυένα, το μαύρο, τα πολύ σκούρα θέλουν προσοχή, γιατί μπορεί να πας να κάνει μεγάλη αντίθεση κατευθείαν και δεν το θέλουμε αυτό. Σκουπίζουμε καλά το πινέλο. Είπαμε τα φωτίσματα σε αυτή την εικόνα θα είναι ελαφριά. Αυτό το ρούχο δεν έχει φόρμες όπως τα συνηθισμένα στη βυζαντινή γεωγραφία. Το πάμε λίγο διαφορετικά, λίγο πιο σβηστά. Αλλά το σημαντικό είναι ότι δεν θέλω να έχει μεγάλες αντιθέσεις στα φωτίσματα. Αν θέλετε να κάνετε παραπάνω σβήσιμο, πιο πολύ από αυτό που κάνω εγώ τώρα, μπορείτε να πάτε με ακόμα πιο αραιωμένο χρώμα και να συνεχίσετε να το σβήνετε από εδώ
προς τα έξω. Τώρα εγώ βλέπω ότι δεν χρειάζεται. Στην κάμερα φαίνεται πάρα πολύ έντονο, αλλά δεν είναι το χρώμα, είναι επειδή γυαλίζει. Δεν θέλω το σβήσιμο να πάει μέχρι το γράψιμο. Και σε αυτό βοηθάει πολύ το λεπτό πινέλο. Επειδή το χρώμα δεν είναι πηχτό, ακόμα και το δεύτερο χέρι μπορούμε να το περάσουμε με το ίδιο χρώμα και να ξεχωρίζει λίγο. Εγώ θα το δοκιμάσω τώρα εδώ, να δω λίγο. Και αν δεν ξεχωρίζει, θα το βάλω πολύ ελάχιστο λευκό μέσα. Ελάχιστο. Έβαλα λίγο λευκό και πολύ λίγο κινάβαρη μέσα. Εδώ στο δεύτερο φώτισμα ξεχωρίζουμε τις φόρμες και τους δίνουμε λίγο ένταση, αλλά σε αυτό το είδος του ρούχου πολύ ελαφριά. Και το επόμενο φώτισμα θα είναι σαν ψημιθιά επιλεκτικά, σε μερικά σημεία μόνο. Σε αυτά τα σημεία εδώ που είναι το χέρι μπροστά και υποτίθεται ότι είναι πιο σκυρά, δεν τα πειράζω καθόλου. Και εδώ πάλι θα το σβήσουμε λίγο όσο γίνεται. Είναι τουλάχιστον για μένα πολύ πιο δύσκολο ρούχο από τα συνηθισμένα βυζαντινά με τα σχήματα, ας πούμε. Αλλά νομίζω ότι είναι αρκετά ενδιαφέρον. Και δεν είναι καθόλου βαρύ στο μάτι όταν τελειώσει. Πάμε στο τρίτο και τελευταίο φώτισμα.
αυτό θα γίνει όσο πιο διακριτικά γίνεται. Έχω προσθέσει μόνο λευκό μέσα στο δεύτερο φορίσμα και απλά θα τονίσω με μερικά σημεία. Σαν ψημιθιά, αλλά αδύναμη. Δεν θέλουμε να είναι κραυγαλαίο, να κάνει μεγάλη αντίθεση. Τώρα που τέλειωσε και το τελευταίο φόρισμα, θα ξαναδούμε λίγο τις σκιές. Όπου δω ότι έχω περάσει το όριο με το φώτισμα ή όπου χρειάζεται παραπάνω λίγο. Πάμε να κάνουμε το ηλιτάριο. Το χρώμα που έχω βάλει είναι λευκό, όχρα και σχένα. Βάλουμε τις σκιάσεις με λίγο σχένα πάλι αραιωμένη αρκετά. Με το προηγούμενο χρώμα που ήταν η βάση μας, αν θέλουμε να το κάνουμε πιο σβηστά, στη βάση έχω προσθέσει λευκό και λίγο όχρα και μια ιδέα κίτρινο. Η κάμερα πάλι το γράφει πολύ έντονα αυτό, αλλά το μάτι δεν το διαβάζει. Στο μάτι χάνεται. Θα χαράξω 5 σειρές για το κείμενο. Πολύ ελαφριά, να μην φαίνεται. Να μπορείτε να το δείτε μόνο εσείς. Και πάμε να γράψουμε τα γράμματα, το κείμενο. Με σκέτο μαύρο, αρκετά πηχτό, να γράφει.
Το ρούχο τέλειωσε. Έχουμε τα σαρκώματα και τα γένια και το σκουφί, αλλά το ρούχο μας είναι έτοιμο. Ελπίζω να σας άρεσε. Αν θέλετε κάντε μια εγγραφή, ένα like και τα λέμε στο επόμενο. Γεια σας.